Και πάμε γρήγορα σε ένα θέμα που έχετε αγαπήσει μέσα από αυτήν την εκπομπή και είναι το θέμα βεβαίως της εκπαίδευσης στην Ελλάδα. Σύμφωνα με μελέτες, οι Έλληνες γονείς δίνουν όλο και περισσότερα χρήματα στην εκπαίδευση του παιδιού τους. Δεν ξέρω αυτά τα χρήματα από πού βεβαίως τα στερούν, αλλά δίνουν όλο και περισσότερα στην εκπαίδευση του παιδιού. Απαραίτητο πια για ανθρώπους που θέλουν να σπουδάσουν στο εξωτερικό και όχι μόνο είναι το IB, το Διεθνές Απολυτήριο. Και το καλύτερο IB από τα καλύτερα στην Ελλάδα είναι της Σχολής Μωραήτη. Ο κύριος Γιώργος Καρτάλης, σε δευτερόλεπτα θα είναι εδώ δίπλα μας, να μας εξηγήσει το πρόγραμμα της σχολής και να δούμε αν τα παιδιά το χρειάζονται πράγματι ή όχι. Ο κύριος Γιώργος Καρτάλης είναι εδώ, συντονιστής του προγράμματος IB της Σχολής Μωραήτη. Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά, μια χαρά. Δημοσιογραφικό όνομα, κύριε Καρτάλη, βαρύ δημοσιογραφικό όνομα. Τα ξέρω εγώ, τα έχω συζητήσει με την οικογένεια. Εδώ όμως είμαστε για άλλους λόγους. Για άλλους σκοπούς. Εκπαιδευτικούς. Για εκπαιδευτικούς λόγους. Και θέλω γρήγορα να σας ρωτήσω το εξής, για να βάλουμε και τα πράγματα σε μια έτσι πιο ρεαλιστική διάσταση. Ξέρετε καλύτερα από μένα, διότι είναι η δουλειά σας αυτή, ότι η ελληνική οικογένεια παρά την κρίση συνεχίζει να επενδύει στην εκπαίδευση των παιδιών. Σωστά. Καλό είναι αυτό που το κάνει. Συνεχίζει να ονειρεύεται ότι το παιδί θα σπουδάσει σε ένα μεγάλο ξένο πανεπιστήμιο. Καλά κάνει και συνεχίζει και το ονειρεύεται. Από τη στιγμή που εμείς εδώ, σαν Έλληνες, δεν έχουμε φτιάξει ένα ιδιωτικό στην Ελλάδα να μπορούμε να πάμε. Αυτό είναι δυστυχώς το δυστύχημα. Ναι, μεν καλά κάνει, αλλά σαν κοινωνία και θα θέλαμε καλύτερα δημόσια σχολεία που να κάνουν καλύτερη προετοιμασία για τα παιδιά μας. Και θα θέλαμε και καλύτερα πανεπιστήμια, τόσο ιδιωτικά, που πιστεύω ότι θα έπρεπε να επιτραπούν σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, σε μια ευρωπαϊκή χώρα, όσο και καλύτερα φυσικά δημόσια πανεπιστήμια, τα οποία γνωρίζετε κι εσείς τη κρίση που υπάρχει αυτή την περίοδο. Οπότε είναι ευτύχημα, αλλά είναι και δυστύχημα συγχρόνως. Το Διεθνές Απολυτήριο έρχεται να βάλει μια ομπρέλα, για να το πω έτσι, στους αποφύτους λυκείου όλης της Ευρώπης, ή δίνει και κάτι παραπάνω? Δεν αφορά καταρχάς όλη την Ευρώπη, αφορά όλο το κόσμο. Μάλιστα. Είναι ένα παγκόσμιο σύστημα. Το IB, έτσι για να το δούμε λίγο ιστορικά, ιδρύθηκε το 1968. Ιδρύθηκε από Βρετανούς και Ελβετούς εκπαιδευτικούς και η σκέψη ήταν να υπάρχει ένα παγκόσμιο σύστημα εκπαίδευσης, ένας παγκόσμιος ιστός που να μπορεί να καλύπτει τους μαθητές όλων των χωρών. Αρχικά είχε δημιουργηθεί για τα παιδιά των διπλωματών, δηλαδή έτσι ώστε με την γρήγορη και απότομη καμιά φορά αλλαγή χωρών που θα έπρεπε να υποστούν οι οικογένειες των διπλωματών, να μπορούν τα παιδιά τους να ακολουθήσουν το ίδιο σύστημα σε όποια χώρα, τέλος πάντων, να προσαρμόζονται πιο εύκολα. Και αυτό ισχύει και τώρα, δηλαδή το βλέπουμε και στη σημερινή εποχή, καθώς ειδικά στην Ελλάδα με την οικονομική κρίση, πολλές οικογένειες κατά τη διάρκεια αυτής της διετίας του προγράμματος του IB μπορεί να αλλάξουν χώρα, είτε λόγω κάποιας αλλαγής δουλειάς, είτε για να ψάξουν ένα καλύτερο αύριο κάπου αλλού οι οικογένειες, δηλαδή αυτό το βλέπουμε κάθε χρόνο. Έτσι δίνεται η δυνατότητα να μεταναστεύσουν μαζί με την οικογένεια και τα παιδιά τους να μπορεί να έχουν αρχίσει στο πρόγραμμα του IB του δικού μας του σχολείου, να πάμε ας πούμε στο Ντουμπάι, στη Κορέα ή στην Ελβετία και να συνεχίσουν τις σπουδές τους εκεί με τα ίδια μαθήματα, χωρίς να υπάρχει έτσι μια διαταραχή του εκπαιδευτικού κλίματος. Οπότε θεωρώ ότι το έχουν πετύχει απόλυτα. Αυτή τη στιγμή στο κόσμο λειτουργούν 4.500 IB σχολεία σε 147 χώρες ανά το κόσμο, οπότε φυσικά έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ το πρόγραμμα από το 1968 όταν και άρχισε. Πόσο εύκολο είναι, κύριε Καρτάλη, για σας να έχετε τη σφραγίδα IB στο σχολείο σας? Δηλαδή πόσο υπάρχει κάποια διαδικασία, περνάτε ένα τύπου ISO, για να το πω εγώ, ακριβώς, για να το καταλάβουμε. Έτσι, ακριβώς όπως το είπατε, περνάμε ένα τύπου ISO, το οποίο υπάρχει ένας διεθνής οργανισμός
Το IBO, το International Baccalaureate Organization, είναι ένας διεθνής οργανισμός ο οποίος επιτηρεί όλα τα IB σχολεία παγκοσμίως. Είναι ένας ανεξάρτητος μη κυβερνητικός οργανισμός υπό την αιγίδα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου και της UNESCO. Επιτηρεί όλα τα σχολεία, περνάει από μια διαδικασία επιλογής, περνάει από μια διαδικασία αξιολόγηση. Αυτή η αξιολόγηση γίνεται κάθε χρόνο, τόσο στο σχολείο όσο στους καθηγητές όσο και στους μαθητές του εκάστοτε IB σχολείου. Οπότε υπάρχει μια στενή παρακολούθηση από αυτόν τον παγκόσμιο οργανισμό, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα στα IB σχολεία να λειτουργήσουν. Δηλαδή και θέλει κάποιο χρόνο μέχρι να δοθεί άδεια και να περάσουν όλα αυτά τα κριτήρια, να εκπαιδευτούν κυρίως οι εκπαιδευτικοί, να πάνε σε συνέδρια, να μιλήσουν με άλλους εκπαιδευτικούς του προγράμματος, να κοιτάξουν πώς λειτουργούν οι εξετάσεις, ποιος είναι ο τρόπος διδασκαλίας. Εδώ υπενθυμίζω ότι η διδασκαλία γίνεται στα αγγλικά. Έτσι. Αποτελείται από 6 μαθήματα, θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Ήθελα να ρωτήσω αν γίνονται και μαθήματα στα ελληνικά, γιατί πολλοί κόσμος το ρωτάει αυτό. Ναι, θα σας πω. Λοιπόν, το IB αποτελείται από 6 μαθήματα. Το πρόγραμμα είναι διετές, αφορά μαθητές της Β και της Γ λυκείου, δηλαδή είναι όπως το ονομάζουμε το IB1 είναι η Β λυκείου και το IB2 είναι η Γ και ένα pre-IB από ό,τι έχω δει. Και υπάρχει και ένα pre-IB, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα γέφυρας μεταξύ της τρίτης γυμνασίου και της δευτέρας λυκείου και είναι ένα πρόγραμμα γέφυρας το οποίο παντρεύει το ελληνικό σύστημα με το διεθνές σύστημα του IB. Αυτά τα 6 μαθήματα τα επιλέγει ο κάθε μαθητής ή κάθε μαθήτρια από 6 ομάδες μαθημάτων, και εδώ θα σας λύσω και το γλωσσικό θέμα γιατί ρωτάνε για τα ελληνικά. Η πρώτη ομάδα μαθημάτων, η πρώτη ενότητα είναι η λεγόμενη μητρική γλώσσα. Εδώ ο κάθε μαθητής καλείται να επιλέξει μεταξύ του Modern Greek, δηλαδή των νέων ελληνικών, και μεταξύ των αγγλικών, ανάλογα που αισθάνεται πιο άνετα και τι θέλει να σπουδάσει. Γιατί παραδείγματος χάρη, αν ένας μαθητής θέλει να σπουδάσει δικηγορία στην Αγγλία ή στην Αμερική, εκεί του προτείνουμε σαν πρώτη γλώσσα, σαν μητρική γλώσσα, να διαλέξει τα αγγλικά, έτσι ώστε να εκπαιδευτεί πολύ καλύτερα στη χρήση αυτής της γλώσσας, για να είναι πιο εύκολο μετά και στις σπουδές του, τέλος πάντων να έχει μεγαλύτερη ευχέρεια στα αγγλικά. Σε ένα ελληνικό IB όπως το δικό μας, ένα ποσοστό γύρω στο 80-85% σαν μητρική γλώσσα είναι λογικό, θα διαλέξει τα ελληνικά, τα νέα ελληνικά. Η δεύτερη ενότητα, ο κάθε μαθητής πρέπει να επιλέξει μεταξύ της δεύτερης γλώσσας. Αυτή είναι σε επίπεδο lower, σε επίπεδο first certificate ή Β1 ή B1 ανάλογα τη γλώσσα. Εκεί καλείται να επιλέξει μεταξύ πάλι των αγγλικών, γαλλικά, γερμανικά, ισπανικά και ενίοτε προσφέρουμε και άλλες γλώσσες ανάλογα με τις ανάγκες. Έχουμε προσφέρει τόσο ιαπωνικά παλιότερα όπως και ιταλικά, και είναι μια γλώσσα που θα διαλέξει κανείς ανάλογα και πάλι με το που θέλει να σπουδάσει. Ναι. Σε αυτό το σημείο είναι σημαντικό να τονίσω ότι δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός στις αιτήσεις και στις χώρες. Δηλαδή, π.χ. ένας μαθητής μπορεί να κάνει αιτήσεις στην Αμερική, συγχρόνως στη Μεγάλη Βρετανία, συγχρόνως στην Γαλλία ή Γερμανία. Ναι. Και αυτή η δεύτερη γλώσσα θα τη διαλέξει ανάλογα, συνήθως με τη δεύτερη χώρα που σκέφτεται να κάνει αιτήσεις. Τώρα μου ήρθαν στο μυαλό τα GCE που συζητάγαμε τόση ώρα. Ναι. Τι διαφορά για το αναλυτικό πρόγραμμα, καλό είναι να αποταθούν σε εσάς, να μην τα ακούνε μόνο από μια εκπομπή, για να μπορέσουν να πάρουν, εμείς να δώσουμε ένα γενικό περίμενο. Ωραία. Ήθελα να ρωτήσω, επειδή η δικιά μας γενιά θυμάται τα GCE, ας πούμε. Χαίρομαι που το αναφέρετε. Ποια είναι η διαφορά? Λοιπόν, η διαφορά είναι εμείς καταρχάς, εκτός ότι είμαστε το πρώτο σχολείο που φέραμε το σύστημα του IB στην Ελλάδα το 1984, είμαστε και το πρώτο ελληνικό σχολείο το οποίο είχε φέρει και τα GCEs, που λέτε τώρα ονομάζονται A-Levels, είναι το αγγλικό σύστημα, και τα λειτουργούσαμε επί πολλά χρόνια μέχρι τελικά να τα αντικαταστήσουμε με το πρόγραμμα του IB. Και γιατί τελικά τα αντικαταστήσαμε το πρόγραμμα του IB? Μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80, όπως πολύ σωστά θυμάστε, ένας Έλληνας μαθητής, η μαθήτρια, ο οποίος θα ήθελε να κάνει τις σπουδές του
για παραδείγματος χάρη στη Μεγάλη Βρετανία, γι' αυτό αναπτύσσουμε και το θέμα των GCEs, θα έπρεπε να κάνει το ελληνικό σύστημα, δηλαδή τη Β και τη Γ Λυκείου, κανονικά αυτά τα 15 μαθήματα που προσφέρει η ελληνική παιδεία, κάποια εκ των οποίων φυσικά όποιος μαθητής δεν έχει κανένα ενδιαφέρον και δεν του χρειάζονται στη συνέχεια των σπουδών, αλλά αναγκάζεται να τα πάρει στο ελληνικό σύστημα. Και επιπρόσθετα θα έπρεπε να έχει και ένα δεύτερο σχολείο, το σχολείο των GCEs. Δηλαδή ένας μαθητής εκείνη την περίοδο θα έπρεπε να ανταπεξέλθει σε αυτά τα 15 μαθήματα του ελληνικού συστήματος. Και το απόγευμα να κάνει τα GCE. Και το απόγευμα να συνεχίσει σαν ένα δεύτερο σχολείο και να κάνει 2 με 3 μαθήματα, συνήθως 3 μαθήματα GCEs, τα οποία θα του ζητούσε το Βρετανικό Πανεπιστήμιο για να τον κάνει δεκτό στη τριτοβάθμια εκπαίδευση. Οφείλω να πω εδώ, για να δεν θέλω να σας διακόψω, απλώς θέλω να το τονίσω, ότι το σύστημα αυτό των GCEs που περιγράφουμε είχε μεγάλο αποτέλεσμα στην αγγλική εκπαίδευση. Δηλαδή θυμάμαι από συμμαθητές και φίλους ότι όταν ήμουν καλός στα GCEs ήξερα ότι το πανεπιστήμιο θα με πάρει. Δεν υπήρχε άλλη παράμετρος που να παρεμβάλλεται. Σωστό είναι αυτό. Πολλοί βεβαίως παρατούσαν ουσιαστικά τα μαθήματα τα ελληνικά. Ακριβώς. Δηλαδή πηγαίνανε μόνο για το απόγευμα. Σωστό είναι αυτό. Και ένα Βρετανικό πανεπιστήμιο θα σου ζητούσε κάποια A's, κάποια B's, τέλος πάντων κάποιες καλές βαθμολογίες στα GCEs. Αλλά παρόλα αυτά θα πρέπει κάθε πρωί να ξυπνάτε στις 7 η ώρα και να πηγαίνετε 8 ώρες να κάνετε θρησκευτικά και αρχαία που μπορεί να μην ενδιέφεραν σε εκείνη τη φάση για την εκπαιδευτική σας πορεία. Τι γίνεται τώρα, περνάμε στο σύστημα του IB. Τι γίνεται με το σύστημα του IB? Το σύστημα του IB σου λέει τα ξεχνάς αυτά που ξέρεις μέχρι στιγμή, θα επιλέγεις τα μαθήματα που θες, θα σε βοηθήσουμε εμείς φυσικά στην επιλογή, θα επιλέξεις τα μαθήματα τα οποία θεωρείς ότι θα σου δώσουν τις βάσεις για να ακολουθήσεις τις σπουδές αργότερα. Υπάρχουν μαθήματα τα οποία δεν προσφέρει το ελληνικό σύστημα, όπως είναι η ψυχολογία, όπως είναι η φιλοσοφία, όπως είναι η μουσική, το θέατρο, τα visual arts, η πληροφορική, που είναι μαθήματα τα οποία πολλά παιδιά θέλουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους πάνω σε αυτά. Το business management, τα οικονομικά, επίσης πολύ δημοφιλή μαθήματα. Οπότε σου δούμε την επιλογή να διαλέξεις αυτά τα μαθήματα και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για ένα παιδί 15 ετών να μπορεί από μόνος του να διαλέξει τα μαθήματα που θα κάνει. Του δημιουργεί και μια άλλη ψυχολογία, γιατί λέει εγώ τα έχω διαλέξει εδώ και θέλω να πάω καλά. Δεν μου τα επιβάλλει κανείς. Σωστό. Διαλέγω το πρόγραμμα, διαλέγω τα μαθήματα και είναι στο χέρι μου να έχω μια καλή πορεία. Και αυτό πιστεύω στη ψυχολογία ενός παιδιού 15-16 ετών είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τον κάνει να αισθάνεται καταρχάς πιο όριμος. Κύριος του εαυτού του. Και αυτό θεωρώ ότι βοηθάει να έχουμε και τα πάρα πολύ καλά αποτελέσματα που έχουμε στο πρόγραμμα. Κύριε Καρτάλη, θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο και να κλείσουμε με αυτό, αλλά για μένα είναι το πιο σημαντικό. Ξέρω καλά ότι έχετε καταφέρει το εξής στο Μωραΐτη, αυτό που λέμε την σωστή απόσταση. Γιατί υπάρχουν σχολεία τα οποία παίζουν σφαλιάρες με τους μαθητές και τα λέω για να συνεννοηθούμε, και υπάρχουν και σχολεία που για να δεις τον διευθυντή κάνεις 15 μέρες. Υπάρχει λοιπόν η σωστή απόσταση. Ενδιαφέρομαι για τον μαθητή, δεν τον χαϊδεύω, τον βοηθάω, του παρέχω τα εφόδια και όποιος θέλει μπορεί να συνεχίσει, τα εφόδια είναι εδώ. Που για μένα είναι η σωστή λογική. Και είμαι σίγουρος ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία μοιράζεστε και τους φόβους τους και τις αναζητήσεις τους. Από την άλλη, βλέπω μια κοινωνία η οποία έχει ανοίξει την ψαλίδα, ή πρέπει να έχει τελειώσει το Harvard και το Yale, ή πρέπει να είσαι μηχανικός αυτοκινήτων για να ζήσεις. Το ενδιάμεσο, ας πούμε, γνωσικό μαθησιακό επίπεδο έχει συμπιεστεί. Το Harvard και το Yale, και το λέω σαν παραδείγματα για να συνεννοηθούμε, είναι άπιαστο για τον Έλληνα μαθητή. Θέλω να αφήσω το οικονομικό απ' έξω. Θέλω να πάω στο μαθησιακό. Το οικονομικό ας το εξετάσουμε κάποια άλλη στιγμή. Μπορεί να ανταποκριθεί ο Έλληνας μαθητής στα καλά πανεπιστήμια του εξωτερικού? Απολύτως μπορεί να ανταποκριθεί. Κάθε χρόνο υπάρχουν Έλληνες μαθητές οι οποίοι φοιτούν και στο Harvard και στο Yale και στο Princeton, στα μεγάλα αμερικάνικα πανεπιστήμια, και αντίστοιχα στην Αγγλία όπως το Cambridge, η Oxford, το LSE. Μπορούν απολύτως να ανταπεξέλθουν. Εγώ μιλάω με μαθητές οι οποίοι πάνε και σπουδάζουν σε αυτά τα πανεπιστήμια και έρχονται μετά και μας επισκέπτονται και τους ρωτάω, δηλαδή η πρώτη ερώτηση που τους κάνω είναι: σας προετοιμάσαμε καλά, πήρατε τα εφόδια? Και μου λένε: μα καλά, μου λένε, αυτά που κάνουμε τα έχουμε κάνει και εδώ στο IB.
Είναι εύκολη η πορεία. Τα έχουμε κάνει. Γιατί τους μαθαίνουμε το τρόπο να διαβάζουν, το τρόπο να ερευνούν και το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι τους αναπτύσσουμε την κριτική σκέψη. Και για μένα η κριτική σκέψη είναι το εφόδιο του μέλλοντος. Και το εφόδιο του Έλληνα θα πω εγώ. Γιατί και το εφόδιο του Έλληνα. Το έχουμε στο τσεπάκι μας αυτό. Σωστά, αλλά είναι σημαντικό και θεωρώ ότι είναι και εφόδιο μετέπειτα για τον εργασιακό χώρο. Μάλιστα. Οπότε ναι, θεωρώ, όχι μόνο θεωρώ, είναι πραγματικότητα γιατί το βλέπω και μιλάω με τα παιδιά, μπορούν απολύτως και να ανταπεξέλθουν και να αριστεύσουν στα υψηλότερα πανεπιστήμια της τριτοσβάθμιας εκπαίδευσης σε παγκόσμιο επίπεδο. Κύριε Καρτάλη, ευχαριστώ πολύ. Ήταν πολύ ωραία η συζήτηση. Ευχαριστώ και εγώ για την Ελπίζω να λύσαμε κάποιες απορίες. Όποιοι δεν θεωρούν τέλος πάντων ότι έχουν ακόμα κενά, ο κύριος Καρτάλης και το team του είναι στη διάθεσή τους να λύσουν τέλος πάντων αυτά τα μικρά ερωτήματα που μπορεί να έχουν ανακύψει από την κουβέντα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.